Κάτσε γάμο την Παναχαϊκή σου. Αγκαμίσου, κάτσε να μου νοιάζει τον μπούτσο. Έλα, κύριε Μίλο Παντάρη. Μπούλος το δρόμο στο μάσου. Ανάμενα να τα συμβουλήσεις τώρα. Κάτσε, έλα μη σου γάμισο. Πες μου, θες να σε γάμισο. Όχι, πες μου. Κάτσε ρε μαλάκα, μαλάκα. Γάμω τα ουράνια τόξα. Το ουράνιο τόξο. Είναι κόκκινο. Γάμω τα σύννεφα. Ρε, για πες μου τα χρώματα του ουράνιου τόξου. Κίτρινο, πράσινο. Γαμώ τη μάγια σου. Γαμώ τον ουρανό, γαμώ τα άστρα και γαμώ τον ουρανό πώς. Και τα ρε, Γαμώ το ίδιο. ο ουρανός, Και γαμώ το σαγιάρι. το ουράνιο, Το ουράνιο τόξο έχει 7 χρώματα. το ουράνιο το έχει 5 χρώματα. Κόκκινο, πράσινο, Έχει 5 χρώματα. Κόκκινο, κίτρινο, πράσινο, πράσινο, κόκκινο, γαμώ το μουνί. αντιχριστός έστειλε. Γαμώ το